Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε το hover test για το DJI Flip. Έχουμε πει επανειλημμένα, θα το ξαναπώ άλλη μια φορά έτσι ώστε να μην το ξεχνάμε. Το hover test δεν λέει κάτι το φοβερό όσο έχει να κάνει με το χρόνο πτήσης του drone. Απλά μας δίνει ένα νούμερο το οποίο μπορούμε να το έχουμε στην άκρη του μυαλού μας για να υπολογίζουμε όταν πετάμε και να έχουμε περίπου υπόψη μας τους χρόνους. Όμως όταν είμαστε σε κανονική πτήση, πετυχαίνουμε συνήθως καλύτερους χρόνους από το hover test. Παρ' όλα αυτά, πάντα κάνω hover test στα drone για να δούμε πόσο αντέχουν οι μπαταρίες σε συνθήκες στατικής πτήσης. Είναι άπνοια σήμερα, έχω έρθει και σε σημείο στο οποίο κόβει ο αέρας, οπότε νομίζω θα πάρουμε καλά αποτελέσματα. Πάμε να ανοίξω το DJI Flip και να απογειωθούμε για να αρχίσουμε να μετράμε. Το DJI Flip είναι κάτω, μόλις έπιασε και δορυφόρους και πάω να απογειωθώ γρήγορα. Μετράω κανονικά από την αρχή της πτήσης και δεν κόβω δρόμο, οπότε το βάζουμε κάτω, περιμένουμε για να έχουμε πραγματικές συνθήκες. Πατάω να γράφει κιόλας για να έχουμε έτσι ένα χρονόμετρο και βάζω μπροστά το flip, το οποίο το απογειώνω και το φέρνω γρήγορα στο σημείο όπου θα κάτσει και είναι νομίζω πολύ σταθερό. Πήγε και μια μύγα εκεί πέρα. Ξεκινάμε το hover test. Νομίζω θα πετύχουμε καλά αποτελέσματα γιατί πολύ απλά δεν φυσάει καθόλου. Να ελέγξω λίγο ότι μήπως το φέρω και πιο κοντά να το βλέπετε καλύτερα. Εδώ ή να το κάνουμε έτσι. Ας το κάνουμε έτσι. Νομίζω εκεί το βλέπετε καλά, το έχω κεντράρει και με την κάμερα έτσι ώστε να δούμε πόσο θα κινείται μέσα σε αυτό το χρόνο. Αυτή τη στιγμή δουλεύουν και οι κάτω αισθητήρες και το GPS, οπότε είμαστε εξαιρετικά σταθεροί στον αέρα. Το drone παραμένει εκεί, το πάω λίγο πιο εδώ μου φαίνεται, λίγο πιο μακριά. Το drone παραμένει εκεί και εσάς είμαστε στο 95%, το χρονόμετρο λέει 24 και 40 και κατεβαίνει. Είμαστε ήδη 1 λεπτό και 36-37, βλέπω εκεί από το βίντεο, στον αέρα περίπου. Και σε αυτό το σημείο δεν θα σας ταλαιπωρήσω άλλο. Ευχηθείτε μου καλή υπομονή γιατί στάνταρ ένα 25 λεπτό θα το φάμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Και πάμε να σας το βάλω στο γρήγορο και να δούμε πόσο θα κρατήσει σε hover το DJI Flip. Φύγαμε. Λοιπόν, είμαστε στο 20%. Και έχουμε γράψει 23 λεπτά, μας έβγαλε το πρώτο low battery return to home, πατάω cancel.
Είμαστε 19%, είναι στο κόκκινο τώρα. Θέλω να δω τη συμπεριφορά του, θα το κουνήσω λίγο προς το εδώ. Aircraft battery level, είναι όλα στα κόκκινα. 2 λεπτά μέχρι force landing, 4 until battery depleted. Έχουμε γράψει 23,5 και συνεχίζουμε. Μόλις δω ότι πάει να χαμηλώνει, θα προσπαθήσω να το κρατήσω λίγο και εν συνεχεία θα το φέρω για προσγείωση 17%, 16%, 3 λεπτά. Ακόμα δεν μου έχει εμφανίσει υποχρεωτική προσγείωση. Ούτε χτυπάει το χειριστήριο, νομίζω 15% φοράω και τα γυαλιά γιατί έχει πολύ ήλιο. Τώρα low battery, return to home promptly. Δεν βλέπω να κάνει κάποια κίνηση το drone προς το παρόν. Αυτά που ίσως βλέπετε στην GoPro είναι, μόλις έκανε μία μικρή ρηπή. Δεν βλέπω κάτι ακόμα. Οι κινήσεις που κάνω, εγώ τις κάνω, μην νομίζετε ότι τις κάνει μόνο του. Είναι στο 13%, τα βγάζω τα γυαλιά γιατί δεν με βολεύει να βλέπω. Σφυράει, αλλά δεν έχει ξεκινήσει υποχρεωτική κάθοδο. 25 λεπτά βίντεο και θα το πιέσω μέχρι το 5%, παιδιά. Θέλει δεν θέλει, θα το πάω μέχρι το 5%. 12, 11%, 25 λεπτά βίντεο plus πλέον, γράφει παραπάνω. Και θα δούμε και στο τέλος 10%, δεν ξέρω πότε θα αρχίσει να κάνει το συνεχόμενο BB, λογικά τώρα κοντά ΝΑΤΟ. Δεν έχει ξεκινήσει ακόμα υποχρεωτική προσγείωση και είμαστε στο 9% πλέον, με 2 λεπτά μπαταρία για να είναι confirm. Πατάω εδώ, μου κάνει υποχρεωτική και εγώ το κρατάω με τον αριστερό μοχλό. Και στο 9% εγώ κρατάω με αριστερό μοχλό 9%, σας είπα θα το πάω στο 5% και 8%. Είναι υπερβολικό σενάριο αυτό το συγκεκριμένο το οποίο κάνω τώρα, αλλά για να δούμε ακριβώς τι γίνεται. 8%, συνεχίζω και πατάω τον αριστερό μοχλό 7%, γιατί αν τον αφήσω θα ξεκινήσει να κάνει προσγείωση. 7% με 1 λεπτό και 30 δευτερόλεπτα. Ακόμα 26 λεπτά βίντεο έχει γράψει. 6% μόλις γράψει, 5% γυρνάω πίσω. Περιμένουμε, τώρα θα γράψει και 6%, 5% συγγνώμη, και θα γυρίσουμε. Είναι stress test αυτό, έγραψε 5%, είναι stress test αυτό για την μπαταρία. Το φέρνω πατώντας τον αριστερό μοχλό προς τα πάνω, γιατί όπως βλέπετε χαμηλώνει ύψος και έρχεται, τα έχω αφήσει όλα πλέον και κάνει προσγείωση με 4% μπαταρία, 26 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα. Φυσικά σφυράνε όλα εδώ πέρα και πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται μέσα για την πτήση, δηλαδή η τελευταία πτήση να μας την εμφανίσει κιόλας είναι 28 πρώτου. 27 λεπτά ήταν η πτήση που κάναμε και καταφέραμε και γράψαμε περίπου 26 λεπτά βίντεο. Νομίζω ότι τα πήγε πολύ καλά. Οι συνθήκες ήταν άριστες για ένα τέτοιο τεστ, δεν φύσαγε καθόλου. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, ερωτήσεις και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!